Εδώ παγιστράει μόνο, δεν πρόκειται ποτέ να... Τσιμέντο. Δεν κάνει τζόγι. Δεν κάνει τζόγι, ούτε έχω και λάστιχο. Στην ένα τσιπάκι και μου κόπηκε το αίμα. Εγώ για τόσο αίμα κάπου χαμό. Για φωτογραφία σου κάνω. Αλλά μαγείρι είναι. Ουι, πέτα, πώς θα σε... χωρίς γαλιά δεν οδηγεται. Την πετάει στα μάτια. Μη σκοτωθείς για μόνη την αναγκαία σου. Θα μου κάνει μόνο κάρτ. Να έχεις 2-3 εδώ μέσα να γίνει Θα γίνει, παγίδι. δεν έχει να γίνει.